φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μια εξαιρετική χριστουγεννιάτικη κρεμούλα. Έχω κάνει το κέικ ινδοκάριδο, τη καρύδας. Έχω κόψει μερικές φετούλες από το κέικ μου. Και θα κάνω και μια κρεμούλα με βάση τούτες τις ωραίες φέτες από το ινδοκάριδο καρύδας. Διότι είναι με σιρόπι, αρωματισμένες. Παρά να βάλω μπισκότα, προτιμώ να χρησιμοποιήσω τούτο το κέικ. Και αρχίζουμε, Μιχάλη μου, με τα υλικά. Έχω έναν πυρέξ, είναι 27x27 τούτο, είναι τετράγωνο το πυρέξ μου. Έχω κόψει 27x27 εκατοστά. Έχω βάλει 9 φετούλες σχετικά λεπτές, όσον μπορούν να το κόψω το ινδοκάριδο. Έχω βάλει 9 φετούλες κέικ καρύδας, ινδοκάριδου. Μπορείτε να το δείτε, να το κάνετε, είναι εξαιρετικό. Όσες το έκαναν, έμειναν ενθουσιασμένες. Απλό και ωραίο. Επίσης, για την κρεμούλα μου, μια απλή κρέμα. Είναι 1 λίτρο γάλα φρέσκο το πλήρης. 5 κουταλιές ζάχαρη 100 γραμμάρια. 3 κουταλιές cornflour 60 γραμμάρια. 3 κουταλιές αλεύρι ζάχαροπλαστικής ή φαρίνα άλλα 60 γραμμάρια. 3 κρόκους. 3 κρόκους. Θέλω ενσάνς πορτοκαλιού και μία βανίλια. Τούτα είναι για την κρέμα μου. Έξτρα θέλω και 2 κουταλιές αλεσμένα καρύδια ή αμύγδαλα ή καρύδια. Επειδή έχουμε τα καρύδια μας, εγώ θα χρησιμοποιήσω 2 κουταλιές καρύδια, είναι 30 γραμμάρια. Και έχω ρίξει μέσα 1-2 γραμμάρια κανέλα για να το αρωματίσω και 2 γραμμάρια γαρίφαλα, αλεσμένα βέβαια, για να τους δώσω άρωμα. Επίσης έχω και κομμένα σε κυβάκια γλυκά, είναι 120 γραμμάρια, είναι περίπου 4 με 5 κουταλιές, εξαρτάται πόσο γεμάτες θα τις βάλετε. Έχω εδώ 25 γραμμάρια νυφάδες, είναι 2 κουταλιές, είναι καρύδας, μας θα τις δείτε πού θα τις χρησιμοποιήσω. Και εδώ είναι η διακόσμηση που θα κάνω από πάνω, γιατί έχω πει ότι την κρέμα τούτη θα την παρουσιάσω σαν χριστουγεννιάτικη. Εδώ είναι τα γλυκά από το βαζανάκι μου και εδώ είναι το περγαμόντο και τα ζαχαρωτά μου. Ωραία. Και πάμε. Τι θα φτιάξουμε τώρα, την κρέμα? Το Μιχάλη. Φίλες μου, θα βάλω έξτρα άρωμα με τις νυφάδες καρύδας μου. Επίσης θα βάλω και τα κλεισμένα καρύδια. Αρισμένα καρύδια, να τα βάλω όλα αυτά. Είναι πολύ ωραία. Βέβαια, αφού έκανα την, δείξαμε την και σε προηγούμενα βίντεο. Τώρα θα του ρίξω και τούτα τα γλυκάκια. Φίλες μου, τούτες οι συνταγές δικές μου, ιδέες δικές μου και θέλω να τις μοιράζομαι και μαζί σας. Και άμα έχετε και εσείς καμιά δική σας συνταγή που σας αρέσει, διότι κάποιες συνταγές χάνονται, ενώ έπρεπε να χάνονται και ιδίως παραδοσιακές. Και δε τι ωραία χρώματα πιάσα η Μιχάλη, ήδη που τα τώρα δε τι ωραίο που φαίνεται. Είναι όμορφο. Και αν έχει αείπιν όπως λέω πάντα, αν έχει ελάττωμα μπέστε φίλες μου. Και πάω τώρα για την κρεμούλα. Έχω έτοιμη τη βάση μου, εμπανεύκολη κρέμα. Αν έχετε τη βάση είναι έτοιμη, είναι ευκολία. Αλλά μπορεί, αν δεν έχετε, να βάλετε μπισκότα. Πάμε, Μιχάλη μου. Να βάλω τη ζαχαρίτσα μου στο κρύο. Στο κρύο γάλα. Πάμε με τη ζαχαρίτσα μου, τα 100 γραμμάρια. Πάει και το cornflour. Το αλευράκι. Το ζαχαροπλαστικής. Ναι, η φαρίνα είναι η ζαχαροπλαστική. Να κατεβούμε. Να κατέβω έτσι, να ανακατευτούν καλά. Ανακατευτούν καλά. Τώρα θα βάλεις τους 3 κρόκους αυγών. Απλώς σπάζεις τα ηχτή πάστα. Εσπάζω τα. Ωραία κοτσινάφκα. Ελευθέρας βοσκής. Πάμε. Θα αρωματίσω με τη βανίλια μου. Τώρα. Να τα βάλω όλα από την αρχή. Πάει και η βανίλια μου. Τυπούμε. Και να μπει και λίγο άρωμα πορτοκαλιού, το εσάνς. Μισό μπόμα. Ούτε μισό. Να, ακριβώς λίγο. Εβάλαμε τα Μιχάλη μου τα υλικά μας. Και πάμε να πήξουμε, να τελειώσουμε την κρεμούλα μας και να τη ρίξουμε πάνω σε τούτα τα ωραία διακοσμημένα κομμάτια από κέικ ινδοκάριδο. Ωραία, ανάψαμε λοιπόν τη φλόγα, δυνατή τώρα στην αρχή, μεγάλη φλόγα, έτσι, ξεκινούμε με μεγάλη. Και ανακατεύεις
Για να διαλυθούν ακόμα καλύτερα. Όλα τα υλικά, η ζαχαρίτσα μας να λιώσει. Έχω την κρέμα με γιαούρτι. Ξέρετε τη γιαούρτο κρέμα. Ελαφριά κρέμα. Απόλαυση. Ελαφριά και πάρα πολύ εύκολη. Ναι. Έχω τον καρδινάλιο στα χρώματα τα χριστουγεννιάτικα. Έχουμε το cheesecake. Εξαιρετικό cheesecake, κάντε το και πάντα να θέλετε να το κάνετε το ίδιο. Επίσης έχω πάρα πολλές κρέμες. Έχω την κρέμα με ιντοκάριδο, την πουπουλένια, την ωραία. Και τώρα βάζουμε ακόμα μια κρέμα. Έχω πάρα πολλές κρέμες, μπορείτε να τις κάνετε και να έχετε στα χριστουγεννιάτικά σας ρεβεγιόν όμορφες κρέμες, εντυπωσιακές κρέμες και εύκολες με υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Και άμα ακολουθήσετε τις οδηγίες της Ελίζας θα έχετε σίγουρη επιτυχία. Ακριβώς. Διότι τα λέει όλα και τα δείχνουμε όλα με κάθε λεπτομέρεια. Όμως τώρα, φίλοι και φίλες, σεβόμενοι το χρόνο σας, δεν θα δείξουμε όλη τη διαδικασία μέχρι να πήξει η κρέμα. Θα αφαιρέσουμε λίγο από το βράσιμο. Να κατέβουμε συνέχεια, πάντα έχω και το κουτάλι μου το άλλο, το μεταλλικό. Όταν αρχίσει να πίζει, χρησιμοποιάτε το κουτάλι που πιάνει καλύτερα στις γωνίες. Βέβαια, έτσι έμαθα και χρησιμοποιώ το. Άρχισε να πίζει η κρέμα, γι' αυτό την απομακρύνεσαι από τη φλόγα. Να χτυπήσω. Άρχισε η κρέμα μας να πίζει, γι' αυτό η Ελίζα, όπως κάνει πάντα με τις κρέμες, την απομακρύνει την κατσαρόλα και λίγο από τη φλόγα, την ανακατεύει με την ησυχία της. Και συνεχίζει στο τέλος με το πιο μικρό μάτι. Βγάζει την από τη φωτιά, Μιχάλη, αλλά έλα να δεις, συνεχίζει να πίζει. Βέβαια. Έχει πολύ θερμότητα. Σίγουρα. Πάρα πολύ θερμότητα. Με φοβηθείτε, συνεχίζει. Συνεχίζει και έτσι βοηθάσαι εκτός της φωτιάς να με σου. Βλέπεις τι μπορεί να ξέρει. Να κατέβεις με ασφάλεια, ότι δεν θα κολλήσει. Ακριβώς. Και άμα φτάσει και γίνει κρέμα, έγκολα εύκολα. Άρα στη φάση τούτη που μπορεί να κολλήσει. Ναι, να σου αρπάξει που κάτω. Έτσι. Να τελειώσουμε την κρέμα στο πολύ μικρό μάτι, με πολύ μικρή φλόγα. Πρέπει η κρέμα να είναι χυλός, να μην έχει κουβάρια μέσα. Θέλει το χτύπημα της να γυαλίσει, το λέω πάντα, τέλος, να αποκτήσει μια γυαλάδα. Να βάζετε κατσαρόλα που να είναι κατάλληλη για την κρέμα σας. Αν είναι πιο μεγάλη δόση, να βάλεις πιο μεγάλη, λογικά. Αν είναι πιο μικρή δόση... Αλλά δεν θα βάλεις μικρή δόση σε πολύ μεγάλη κατσαρόλα. Ακριβώς. Έτσι θα μπορείς να την ελέξεις, να σου καεί. Άρα είναι σημαντικό ακόμα και η επιλογή των σκευών. Ακριβώς. Οπότε χρησιμοποιάς κατσαρόλα για αυτή τη δόση με διάμετρο 20 με 21 εκατοστά. Βλέπεις, ναι. Έτοιμοι φίλες μου και φίλοι μου. Έτοιμοι φίλες μου και φίλοι μου, η κρεμούλα μας. Σβήνουμε τη φλόγα τώρα. Σβήνουμε τη φλόγα. Να κατέβουμε ακόμα λίγο. Ναι, να κατέβουμε την, γιατί όπως έχω πει συνεχίζει να πίζει. Δείτε τι ωραία που είναι, αφήνει τις γραμμούλες της. Δείτε τι ωραία. Ακριβώς. Τούτα μικρά, είναι μυστικά. Είναι όμως σημαντικά για την επιτυχία της κρέμας. Ναι, που είστε μου κάνει πλάπα ακόμα και εκτός της φωτιάς. Και θα πάει τώρα πάνω. Είναι πάρα πολύ ωραία κρέμα. Και να τη βάλουμε έτσι ζεστή, έτσι. Ναι, ναι, πάμε. Δεν θα περιμένουμε. Όχι, να μπει ζεστή. Όπως περιμέναμε στο κοκ. Όχι. Εύκολη δουλειά. Πάρα πολύ εύκολη. Τώρα είμαστε στο τελικό στάδιο. Ναι. Κάνουμε το σχέδιο. Ναι. Στο κέντρο βάλεις το βασιλάκι μου. τον Άγιο Βασίλη. Γύρω ένας κύκλος με βαζανάκι. Ναι. Γλυκό βαζανάκι που είναι το όμορφο. Το δείξαμε τελευταίως. Ναι. Κάναμε το βίντεο. Κάναμε και τούτο το βίντεο του και συμπληρώνονται οι συνταγές μας στη μαγειρική, στη ζαχαροπλαστική, στην αρτοπία. Έχουμε ξεπεράσει τις 800 συνταγές. Μπορείτε να βρείτε πλέον φίλοι και φίλες σχεδόν τα πάντα. Συνεχίζουμε. Και χαιρόμαστε που μας δίνετε ιδέες για νέα βίντεο. Και τα βασιλάκια μας. Διαφορετική από την προηγούμενη. Η Λίζα είναι απρόβλεπτη φίλες μου. Πήρε τα χριστουγεννιάτικα του. Άλλη μια ζωγραφιά φίλοι και φίλες από την Ελίζα. Δίνουμε ιδέες για διακοσμήσεις. Ωραία, καλή ώρα χρυσή φίλες μου. Να πει και τούτη κρέμα, άτε κάνει Ελίζα. Αρκετά. Και ζάλισες με. Άτε φίλες μου. Άτε και καλά Χριστούγεννα να φτάσουμε. Είναι ωραιότατη φίλη και φίλες. Ακόμα μια δημιουργία από την Ελίζα, φίλες μου, για την οικογένεια της και για εσάς όλους. Με πολύ αγάπη. Σίγουρα. Ωραία. Άτε.
Άντε φίλοι και φίλες, φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν είσαστε νέοι και δεν γραφτήκατε ακόμα. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το και να είστε καλά. Θα την κάνεις και πασαρέλα. Βέβαια, έτσι. Τα όμορφα πρέπει. Άντε, ανυπομονώ να τη γευτούμε. Παρόλο που είμαι σίγουρος θα είναι εξίσου ωραία, ίσως και πιο ωραία από την προηγούμενη. Το περιμένουμε τώρα να κρυώσει και θα δούμε τη συνέχεια. Είναι η μάμα του Γιαννούλα, αφού εξήχασα, ήταν ο Νεκτάριος και ο άλλος ο Ανδρέας, ο Σταύρος. Ρώτα με, λαλό, που εξήχασα ο Σταύρος, έρχεται ως τελευταίο και θωρούσαμε τον Σταύρο. Τι είναι κόρη, όχι ωραία, τα καλωσόρισες στο σπίτι μου. Καλώς σας είδαμε, χάρηκα που σε γνώρισα και από κοντά. Να σε καλά. Άγιος Αμβρόσιος. Είναι κουτσιβάρο, χρόνια. Και εγώ και η αδερφή μου. Είμαστε εγώ βοηθός και αδερφή. Ξέρω. Πολλά ωραία ιδέα. Και εγκριάδα. Πολλά ωραία που την σκοτώ. Θα το καταφέρει τα μόνη του. Μα η Μιχάλη, μα δεν είναι τα ωραία που τις έχει. Έτσι παρές αρέσκω μου να συζητούμε. Σίγουρα. Για όλες τις τρίτες σε γνωρίζω. Αγάπησα σε τρίτες σε γνωρίζω. Τώρα που σε γνώρισα θέλω να έρχεσαι, όποτε περνάς με πιένεις που μπορείς. Για ένα καφέ. Να έρχεσαι κανένα, εσύ τηλεφώνα μου και σπίτι Μπράβο. να μιλέω που να πεσά. Ασχολείται και γίνει καλά με την κουζίνα. Ζωή. Πέρα ήταν του Αγίου, ήταν ο Άγιος Αμβρόσιος Σαλόμος. Τώρα που σκηνήσω με Παναγιαπάτη. ένα τέτοια εκκλησία, είναι Νομίζω. Αν είναι να βάλουμε το σταυρό μας. Μα με την έβρισα άλλη είναι. Ακριβώς. Ή τυρός ή άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής σας. Αγάπη, τίποτε άλλο. Φεύγοντας δεν μείνισκουν τίποτε, δεν μαγειρεύονται. Με καριέρες, Είναι αλήθεια, με είναι σπίτια. αλήθεια. Παίρνουμε μόνο ό,τι καλό, τίποτε άλλο. Και ό,τι διάσπερνει. Αλλά η γλώσσα μου κάποτε του πνευματικού μου, τούτες οι αδικίες, δεν μου αρέσουν. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Έλα να δούμε. Πίνακας πάλι. Πίνακας ζωγραφικής. Φίλοι και φίλες, λοιπόν, φτιάξτε και εσείς αυτήν την ωραία κρέμα που δεν είναι μια απλή κρέμα και απολαύστε τη για να είστε και εσείς τυχεροί. Υγεία σας. Λούσια. Ωραία κρέμα, ωραία και τα υπόλοιπα. Το κέικ από κάτω είναι το κάρινο. Κέικ από κάτω, τα γλυκά σου μέσα, τα γλυκά σου από πάνω. Υγεία σου. Λούσια παρασκευάσματα για τις γιορτές των Χριστουγέννων, φίλες μου. Κάντε τα, απολαύστε τα. Το φτιάξαμε μεσημέρι, τώρα είναι βραδάκι. Μιχάλης δεν αντέξε. Είναι το βραδινό μου. Δεν αντέξε να μείνει μέχρι αύριο. Αλλά είναι Μιχάλης. Ωραία, ανάλαφρη, βελούδινη κρέμα. Μιχάλης απολαμβάνει το, πλούσια σε υλικό. Πάρα πολλά ωραία, πάρα πολλά ωραία. Από γεύση. Τέλεια. Τέλεια. Άτσι. Καλή συνέχεια, φίλες και φίλοι μου. Καλές γιορτές να φτάσουμε με υγεία, με αγάπη. Είναι υγεία σε καλύτερη όλο από τον το κόσμο. φυσμαχή. Καιρός για γλυκά να τα χρησιμοποιήσουμε, γεμάτες οι φύζες, πανεύκολοι και τρώγεται και εύκολα. Όπως λέει και ο Μιχάλης. Αν είστε νέοι στο κανάλι μας, ένα κλικ στο εγγραφή που υπάρχει στην κάτω δεξιά γωνία της οθόνης. Ένα κλικ στο κουδουνάκι για να μην χάνετε τις ωραίες αυτές συνταγές της Ελίζας και να είστε καλά φίλοι και φίλες. Την απόλαυσε ο Μιχάλης.